Σήμερα είναι η βραδιά του ερευνητή. Στο στούντιό μας έχουμε προσκεκλημένους δύο πολύ επίσημους και εξαιρετικούς κύριους, τον Δόκτωρ Σισκάκη και τον Δόκτωρ Άγγελο, που θα μας μιλήσουν για διάφορα θέματα. Σας ακούμε. Γεια σας, θα σας μιλήσω για το τσουνάμι. Το τσουνάμι είναι θαλάσσιο φαινόμενο. Δημιουργείται από την απότομη μετατόπιση μεγάλων ποσοτήτων νερών μέσα στο βυθό της θάλασσας. Εκδηλώνεται ως κύματα, τα οποία όταν το τσουνάμι βρίσκεται στο κέντρο της δημιουργίας του, τέλος πάντων, είναι μικρά κύματα σε μήκος, αλλά έχουν πολύ μεγάλη ταχύτητα και πλέουν προς όλες τις κατευθύνσεις, τέλος πάντων, και όσο πλησιάζουν στις ακτές συμπιέζονται και χάνουν ταχύτητα αυτά τα κύματα και εξαιτίας του ότι χάνουν ταχύτητα παίρνουν ύψος. Και μεγαλώνει το ύψος τους και γι' αυτό γίνονται καταστρεπτικά στις ακτές. Μπορούν να δημιουργηθούν από ηφαιστειακή έκρηξη στο βάθος της θάλασσας ή από κατάρρευση βουνοπλαγιάς πάλι ή ηφαιστείου ή από ρήψη ουράνιου σώματος στη θάλασσα. Μεταφέρουν τεράστια ποσά ενέργειας, έχουν μεγάλο βάθος και όπως φαίνεται εδώ πέρα, γίνεται ο σεισμός στο δεύτερο τετραγωνάκι, γίνεται ο σεισμός και γίνεται πέφτει κατακόρυφα το έδαφος και αυτό δημιουργεί την ανύψωση των κυμάτων και μετά ανεβαίνει απότομα αυτό το μέρος που κατέβηκε και έτσι δημιουργούνται τα κύματα και ψηλώνουν και αυτό μετά δημιουργεί πολλά κύματα τα οποία έχουν πολύ μεγάλη ταχύτητα και είναι πολύ καταστρεπτικά όταν φτάσουν στις ακτές, αλλά οι θαλάσσιες υποδομές που βρίσκονται στην επιφάνεια της θάλασσας δεν παθαίνουν τίποτα, διότι το ύψος των κυμάτων δεν είναι μεγάλο στη θάλασσα. Τώρα, μερικά από τα πιο καταστροφικά τσουνάμι στην ιστορία της γης ήταν το Κrakatoa το 1883, που δημιουργήθηκε από την έκρηξη του ηφαιστείου Krakatoa, και το τσουνάμι που δημιουργήθηκε είχε ύψος 30 με 40 μέτρα. Μετά είναι στην Ινδονησία το 2004, είναι το τσουνάμι που είχε τους περισσότερους νεκρούς. Ναι, δημιουργήθηκε από σεισμό 9 Ρίχτερ και έφτασε τα 10 με 15 μέτρα. Και πιο πρόσφατα έγινε στην Ιαπωνία το 2011 ένα τσουνάμι. Δημιουργήθηκε από το σεισμό 9 Ρίχτερ, έφτασε ως ύψος στα 10 μέτρα και στοίχησε τη ζωή σε πολλούς ανθρώπους. Αυτά έκανα. Ένα βίντεο που βρήκα. Φεύγει το νερό προς τα πίσω και δημιουργείται το κύμα. Είναι συνήθως πιο μεγάλο από τα υπόλοιπα. Αν έχετε απορίες, περιμένω τις ερωτήσεις. Όταν ξεκινάει η διαταραχή, γίνεται αισθητή σε εμάς ή το καταλαβαίνουμε ότι έχει το τσουνάμι όταν πέφτει το μεγάλο κύμα? Κανονικά θα υπάρχουν όργανα που το ανιχνεύουν αυτό, αλλά μέχρι να προλάβει να ειδοποιηθεί ο κόσμος και αυτά, δεν προλαβαίνουν να ειδοποιηθούν και συνήθως βλέπουμε το κύμα. Δεν καταλαβαίνουμε. Πιο μεγάλο είναι, άμα είναι μεγάλο το κύμα, έχει πίεση ή το αντίθετο? Άμα είναι μεγάλο το κύμα σε ύψος, δηλαδή η πίεση είναι μεγαλύτερη ή μικρότερη ταχύτητά του? Έχει μεγαλύτερη ενέργεια και είχε και μεγαλύτερη ταχύτητα όταν διαδόθηκε. Και όταν δημιουργήθηκε, είχε μεγαλύτερη ταχύτητα. Μήπως γνωρίζουμε την ταχύτητα που είχε το μεγαλύτερο κύμα? Η ταχύτητα είναι περίπου
έχουν δημιουργήσει διάφορα καταφύγια ώστε να προφυλακτούν και επίσης ένας άλλος τρόπος για να τα αποφύγουμε είναι να πάμε όσο το δυνατόν γρηγορότερα σε ψηλά σημεία. Να μην φτάνει. Ευχαριστούμε πολύ για τον χρόνο σας και σας περιμένουμε και του χρόνου που θα είναι πάλι οι ίδιοι επιστήμονες. Καλό σας βράδυ!